πολύ παλιά είναι βεβαιωμένα ότι στα δάση του Ταίγετου ζούσαν αρκούδες, λύκοι, λύκες και ελάφια, ζαρκάδια και αγριογούρνα. Σήμερα το βουνό φιλοξενεί 19 είδη θηλαστικών, όπως η αλεπού, ο λαγός, ο σκατζόχυρος, το κουνάβι, η νυφίτσα και ο αζός. Και μπορεί και το τσακάλι. Στον Ταίγετο πετούν αρκετά είδη πουλιών και από αυτά ξεχωρίζουν ο φυδαετός, η γερακίνα, ο χρυσαετός, ο σπιζαετός, αλλά και πλήθος τρουθιόμορφων και άλλων πουλιών όπως κίσες, κοτσίφια, δριοκολάπτες, φάσες και άλλα. Να έρθω! Περίμενε! Πάτα φρένο! Μπροστινό! Βάλε πόδι! Το έχεις! Φύλλα λίγο πίσω! Έλα εντάξει! Ο Ηλίθιος και ο Παντελίδιος γαμώτο, έλα! Πάμε, ξεκίνα! Ναι, είναι έξω! Πάμε, θα το βγάλω τώρα! Άμα ήμουν 1,85 το μηχανάκι θα ήταν τέλειο για μένα, λέμε 1,80. Πού να βάλεις πόδι κάτω? Κώστας Ουράνης έγραψε: άλλοτε πριν δω τον Ταίγετο εθεωρούσα κι εγώ μαζί με όλους τους άλλους κατώτερη τη φυλή αυτή που χάθηκε από το πρόσωπο της γης
χωρίς να αφήσει τίποτα για να θυμίζει τη διάβασή της. Ούτε ένα ναό, ούτε ένα έργο τέχνης. Τώρα αισθάνομαι ότι οι Σπαρτιάτες άφησαν ως μνημείο τους τον Ταΐγετο, γιατί εμπνεόμενοι από την περήφανη παρουσία του ύψωσαν την ψυχή τους ίσα με την ψηλότερη κορφή του και έγιναν ένα με αυτό. Πρόσεχε. βόλτα του χελιώτη περάσαμε υπέρ. Άνοιξε η ψυχή μας με τόσο όμορφες εικόνες, με τόσο πλούσια βλάστηση, με τόσα έλατα. Έλα ρε γαμώτο. Έλα λέγε. Έλα. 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 Έλα.
Η Ελλάδα έχει πανέμορφα μέρη. Πρέπει να τα δούμε όλα, όσο μπορούμε και όπως μπορούμε. Βγείτε στη φύση, βγείτε έξω. Ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Όπως μπορεί ο καθένας και όσο μπορεί ο καθένας. Αφήστε τις πόλεις και πηγαίνετε στα βουνά, τις θάλασσες. Στέλιο, μη σταματά! Με κόβεις! Σταμάτησες 2 φορές! Μη σταματάς όταν είσαι μπροστά μου! Τώρα γάμισέ τα, δεν ξεκινάω από εδώ πέρα. Μάγκες, πάμε πίσω! Πάμε πίσω, πρέπει να ανέβουμε όλο το βουνό εδώ πέρα! Έλα ρε, θα βραδιάσει! Εγώ θέλω να το βγάλω όλο! Θα βραδιάσει, έχουμε πολλά χιλιόμετρα ακόμα! Ή πάμε ή πίσω, δεν έχει τώρα, κάθε λίγο και λιγάκι.